διαδήλωση για το πτυχίο που πήρες. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Το πτυχίο τι θα το κάνεις? Το πτυχίο θα το βάλω παιδιά κορνίζα. Ναι. Θα το βλέπω και θα μπορώ πιστεύω να τρώω άνετα πλέον από εδώ και πέρα. Με συγχωρείς. Αγάπη. Συγχαρητήρια. Το πτυχίο σου. Τι θα το κάνεις? Τους φίλους μου να αναπολώ. Και τη δράμα. Θα αναπολύσεις τη δράμα. Θα το κορνιζώσεις. Κατερίνα, εσύ το πτυχίο σου το έκανες. Σαν να είναι. Εσύ Στεφανία το δικό σου. Όπα λάθος. Βασίλη, το πτυχίο σου τι θα το κάνεις? Πες μας. Θα το χρησιμοποιήσω για ανθρωπιστικούς λόγους. Για ανθρωπιστικούς λόγους. Γίνε λίγο πιο συγκεκριμένος. Σε παρακαλώ. Για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Μάλιστα. Γιώργο, εσύ το πτυχίο σου τι το έκανες? Σαγανάκι φίλε. Μανιτάρια πολύ νόστο. Εγώ το βγάλω σε συνδυασμό και βγάλω πολλά λεφτά. Θα βγάλεις τα ρόξτα άδεια και εμένα. Και θα πίνεις, Και ναι, γι' αυτό θα βγάλω τα Το λεφτά. πτυχίο σου το έκανες. Όταν βγάλα αντίτυπα και τώρα στους φίλους μου που δεν τουρκίστηκαν ακόμα. Άντε καλή νύχτα. Αντρέα, εσύ. Εγώ Μάρθα το πτυχίο μου το δώσες. Ναι, το πίσω. Μπορεί να το έχω και Δεν ξέρω, μπορεί να το έχει και η Μάρθα. Μάλιστα. Γιαννάκη, μπορείς πάρεις πτυχίο τι θα κάνεις? Τι θα κάνω, θα τεινάξω τον τέστο στον αέρα. Όλα εσύ. Τι θα κάνεις πώς πάρεις? Κομπός θα το κάνω. Ναι, μάλιστα. Κώστα, όταν θα πάρεις πτυχίο τι θα κάνεις αδερφέ? Θα το κάψω το ρημάδι, θα το κάψω.